Finally! Εγώ περίμενε. Μπαίνω κι εγώ, περιμένετε. Κύριε Office. Κύριε Badge. Κύριε Badge. Παρακαλώ. Α, έλα. Badge. Μπορείτε Εσύ, να Badge. μου δώσετε ένα όπλο? Γιατί? Γιατί είμαι αστυνομικός. Σήμα. Σήμα. Πού τον παντς. Θα σας το δείξω. Α, να σας το πω εννοείται. Όχι, πες το μου. Α, ωραία, ωραία. 0408, Άγγελος Νίκος. Δόκιμος. Ωραία, εξαφανίσω που είσαι από μπροστά μου. Εγώ να σας πω ένα τραγούδι για τον καλό το μέρα. Όχι, απλά δεν θα Εξαφανιστεί και δύο από μπροστά μου. Αστείευομαι. Τώρα πήγα 30 δευτερόλεπτα. Πείτε Πες μου. μου το σήμα σου. Τι εννοείς, δεν μπορώ, δεν έχει τέτοιο. Εννοώ να σου Το πω- σήμα σου, Α, παλικάρι μου, δεν γίνεται να τέλεια. μην έχει σήμα. Τέλεια. 1107. Νικόλας Δημητριάδης, μπορείς να το δεις, ή αλλιώς με λένε, ξέρετε, σαν Τζίμκο. Πολλά στρίμμα του. Χάρηκα πάρα πολύ. Ωραία, Ρε, περιμένετε, μην έτσι. δεν υπάρχει. Τι, δεν υπάρχω? Δεν υπάρχει το σήμα. Δεν Σου μπορώ έδωσε να μία. καταλάβω. Ναι, επειδή με έβγαλαν. Ωραία, θα πάτε μέσα στο διοικητή και θα συνονιθείς. Εγώ είμαι ο διοικητής. 10, 9, 8, Αυτό βορρά Τα. 7. δείχνει τον νότο. Έξι. Να μ' Θες να φύγεις αγαπάς, τάπα? δεν βρήκα Φύγεις τρόπο. Αυτός ο δρόμος. Ναι, καπάνι που δεν παλά, ρε φίλε. Τι είναι η τάπα? Μπράβο ρε. Καλά του κάμε στο πουστό, ήρθε στα... Τι, Δεν έχει βγει. Να ρωτήσω κάτι. να για ρωτώ. Γιατί είναι μόνο τόσα άτομα που μπορούν να μπουν στο σερβερ? Τι, Γιατί μπορεί να μπουν μόνο 30 πόσα άτομα στο σερβερ? Τότε το μεγαλώνετε. γιατί θέλω λεφτά. Έχω εγώ λεφτά. Δώστε μου. Εσένα Δίνω 100 ευρώ για το 5% της εταιρείας. Λοιπόν, staff. My ban Ναι. ID, το ban ID είναι το 44. Εντάξει, Περίμενε. Να δούμε. Έτσι, μπράβο. Βγήκε. Να μου βγούνε και σκούπες in game. οι σκούπες δεν βγαίνουν. Καλά, εντάξει, δεν με βγαίνουν. Θα μιλήσω εγώ με τον owner, αν δεν βγούνε. Απλά. Για ποιο λόγο φάγες μπαν, πες μου. Δεν ξέρω. Δεν ξέρεις τι. No reason, hacker με βάλει ban. Δεν φτάνει που τα 30 άτομα εγώ τα έδωσα στο master. Για να τα 30 ευρώ πόσα είναι 60. Εγώ του τα έδωσα για να κάνει το server. Απλά δεν το ξέρετε. Έτσι. Αφού δεν το έδωσες τότε γιατί δεν είσαι staff. Γιατί δεν θέλω να είμαι staff, είμαι φίλος του, είμαι IRL. Βαριέμαι να είμαι staff, δεν μ' αρέσει. Εγώ θα είμαι roleplay master. Ωραία, για στείλ του DM και κάνω μου κοινή. Τι να του στείλω DM, τι να του κάνω κοινό. Στείλε μου, κάνω μου κοινή ότι μιλάτε ρε μπρο. Μα δεν μιλάμε με το Discord, θα πω τέλος πάντων, φίλε. Ντάντι τέτοιο εγώ θα τα αναφέρω, φίλε. Άμα θέλεις να κρατάσεις τα αυτή. Τι έγινε, μάγκες μου? Το άφημί μου είναι 155, εγώ περίμενε ένας με τον Real Στελάκο. Αφού είναι 155 είσαι. Και έχασα και τα Πόσες σκούπες έχεις φάει? Έφαγα 50 σκούπες. Ωραία, υπάρχει λόγος, εντάξει. Υπάρχει λόγος? Αυτή είναι η τελευταία σου κουβέντα. Μπρο μου, Δεν μη... απειλώ, δεν απειλώ, απλά σου λέω αυτή είναι η τελευταία. Εγώ μπορώ να σε κάνω να σε διώξω, αλλά δεν θα το κάνω. Εγώ δεν ήμουν σε κάποιο φίλο, εντάξει μπρο, δεν μπορώ να σε πιστέψω ρε μπρο. Γιατί Εντάξει. μετά άμα κάνω κάποιον άμα βγάλω σε κάποιον σκούπες, μετά ο Μάστερ, άμα ξέρω εγώ, ξέρει αυτός ότι έκανε φίλο και εγώ τις έβγαλα, Δεν θα με διώξει. Θα σου πει τίποτα, Monster.
Ωραία, να σου βγάλω 10. Βάλε μου 10 σκούπες. 5 θα σου βάλω επειδή είσαι καλός. Ωραία. Πέρα να μου τις βγάλεις και να μου τις ξαναβάλεις. Για δες, βγήκανε. Βγήκανε, μάλιστα. Ωραία, παίξε, άντε, δεν σου βάζω καμία. Ευχαριστώ. Πάμε ρε. 5 θα σου βάλω επειδή είσαι καλός. Ωραία. Ναι, φίλια μου. Θα το αναφέρω σαν bonus αυτό. Άλλη τη συνέχεια. Στον Master. Τι θα αναφέρεις, τι θα αναφέρεις. Σαν bonus, όχι σαν κάτι καλό. Α, οκ. Πέλε Αγγέλε. Πέλε, εμπέζει να βάζω. Δεν θα με. Όπα. Δεν νομίζω πως είναι και καλύτερη εμφάνιση προς την ελληνική αστυνομία. Από τη στιγμή που Όχι δεν sound. υπάρχει άμεση δράση, πιστεύω πως δεν είναι αναγκαίο να Κύριε Διοικητά. Μισό λεπτάκι. Επίσης, ο ρουχισμός τους έχει φτιαχτεί, αν λες για τις μπλούζες που δεν τις φορούσαν. Δεν να κάνω. Γιατί αυτό το γνωρίζω. Ναι, άκουσα για ρουχισμό γι' αυτό. Ο κύριος, Πρόσεχη! Ανάβαση! κύριε. Σας παρακαλώ. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Είμαι στρατηγός. Στρατηγός είστε. Ναι, Νικόλαος Τι δουλειά έχει στο Καραμανολάρας. τμήμα, ρε μεγάλε. Δηλαδή με διοικείτε. Ακριβώς. Και ήδη δεν είναι στο αρχηγείο εκεί στο τμήμα. Γιατί κάνω βόλτες τώρα. Είμαι Χάνεις εκτός βόλτα. Δεν είναι Όλο στρατηγό, στρατηγάρι μου, οπότε Ωραία, κάνει αφού είστε στρατηγός. εκτός υπηρεσίας δεν έχετε κανένα δικαίωμα να ασκείτε εξουσία Ναι, πάνω ναι, το μου. γνωρίζω. Θέλω να πρέπει να δω αν είναι καλή η αστυνομική. Αν είναι, Είναι άψογοι. σωστά εκπαιδευμένοι. Προσοχή, άψογοι. μαγειές όλοι! Δεν ξέρω ότι ο στρατηγός κάνει σαν τα αυτά. Έχεις 3-4 να φύγεις. Ποιος το είπε αυτό? Ποιος το είπε αυτό? θέμα. Έχω θέμα, έχω θέμα. Φαίνεται σου ότι έχεις τέλος πάντων. Έχω θέμα! Καλέπου. Ό,τι καλύτερο. Ό,τι καλύτερο.